Καλησπέρα σας φίλοι μου, ονομάζομαι Χρήστος και θα δείτε σήμερα τη μεγαλύτερη επιχειρηματική ευκαιρία που ήρθε να ταράξει τα νερά και να αλλάξει τα δεδομένα όλου του δικτυακού μάρκετινγκ. Μια φλόγα η οποία έχει έρθει εδώ πέρα για να μάθει πώς μπορεί να φτιάξει μια δικιά του πηγή παθητικού εισοδήματος online, χωρίς ρίσκο, χωρίς κεφάλαια, χωρίς πιέσεις, χωρίς τίποτα. Σημαίνει ότι είστε ένας άνθρωπος ανήσυχος, ένα ανήσυχο πνεύμα δηλαδή, το οποίο θέλει να πετύχει και να δημιουργήσει κάτι διαφορετικό και να σταματήσει να είναι ένα άτομο συνηθισμένο και μέτριο, να μπει από την υπαλληλική νοοτροπία στην επιχειρηματική και επαγγελματική νοοτροπία. Ξεκινάμε λοιπόν. Να πούμε δύο πράγματα αναλυτικά για να καταλάβετε. Είναι μια εταιρεία πραγματική με έδρα στη Φλόριντα, με διευθύνσεις, ιδρύθηκε το 2022, έχει πάνω από 2,5 εκατομμύρια ενεργά μέλη και πελάτες παγκοσμίως και ο τζίρος της για το 2024 έχει ξεπεράσει τα 120 εκατομμύρια και συγκεκριμένα το 25 περιμένουμε τώρα μέσα στο 26 να δούμε, λογικά θα έχει ξεπεράσει και τα 200 εκατομμύρια, απλά είναι τα τελευταία στατιστικά που έχουμε επίσημα από την εταιρεία, γιατί αυτά ανεβαίνουν κάθε επόμενο χρόνο. Τι σχέση έχει η εταιρεία τώρα με τα προϊόντα? Τα προϊόντα απευθύνονται σε άτομα που θέλουν να φτιάξουν την υγεία και την ευεξία τους, έντονο καθημερινό ρυθμό, όσοι θέλουν ποιοτικά συμπληρώματα σε προσιτές τιμές, πολύ φθηνά δηλαδή, και σε κάθε ηλικιακή ομάδα. Αφορά η φιλοσοφία των προϊόντων υψηλή ποιότητα σε τιμές μέλους, χωρίς υποχρεωτικές αγορές, προϊόντα σχεδιασμένα για καθημερινή χρήση, τα οποία έχουν περάσει από αυστηρά αμερικανικά πρότυπα. Τι σημαίνει αυτό? Όταν ακούει κάποιος ότι κάποια συμπληρώματα διατροφής ξεκινάνε από την Αμερική, σημαίνει ότι περνάνε αυστηρούς ελέγχους από εργαστήρια, τα ξεψαχνίζουν πριν βγουν στην αγορά και έχουν εστιάσει και περισσότερο στην απορρόφηση των προϊόντων μέσα από τα κύτταρα του ανθρώπινου οργανισμού και την αποτελεσματικότητα. Γι' αυτό και η εταιρεία δραστηριοποιείται αυτή τη στιγμή σε περίπου 200 χώρες και διανέμει προϊόντα σε 200 χώρες. Εσείς όμως, για να είστε σήμερα εδώ πέρα, έχετε την ευκαιρία να δείτε πώς μπορείτε να κερδίσετε χρήματα από αυτό και πώς μπορείτε να αλλάξετε το οικονομικό σας μέλλον, βοηθώντας άλλους ανθρώπους να βγάλουν χρήματα από τη Live Good και προωθώντας αυτή την ιδέα. Ωραία, πώς ξεκινάμε? Πολύ απλά, παίρνεις το δικό σου back office, έχεις δικό σου shop για να παραγγέλνεις τα δικά σου προϊόντα, προνομιακές εκτόσεις έως και 60% επειδή είσαι και μέλος, έχεις δικούς σου συνδέσμους για να εισάγεις καινούριους συνεργάτες και πελάτες, έχεις πρόσβαση σε όλη την επιχειρηματική ευκαιρία. Δεν σε ξεχωρίζει η εταιρεία αν είσαι unrank, δηλαδή δεν έχεις φέρει κανέναν άνθρωπο μέσα στην εταιρεία αλλά είσαι Crown Diamond. Την επιχειρηματική ευκαιρία την παίρνεις ολόκληρη, είτε είσαι καινούριος συνεργάτης είτε είσαι παλιός συνεργάτης. Δεν σε ξεχωρίζει πουθενά σε κανέναν τρόπο πληρωμής. Δεν έχεις κανένα ρίσκο, δεν έχεις ελάχιστες παραγγελίες, δεν δίνεις κεφάλαια, υποχρεωτικότητα αγοράς προϊόντος δεν υπάρχει, χωρίς stock προϊόντα, υποχρεωτικές μηνιαίες πωλήσεις κτλ. Δεν υπάρχουν και όλα αυτά η εταιρεία στα προσφέρει με 43 ευρώ εγγραφή μία φορά και 8,5 ευρώ το μήνα συνδρομητικά. Η εταιρεία σου παρέχει όλη αυτή τη σουίτα που βλέπετε πιο πάνω. Η εταιρεία έχει κάποιους τρόπους πληρωμής: το Weekly Fast Start Bonus, το Matrix Bonus, το Matching Bonus, το Products Bonus, το Influencer Bonus και το Pulse Bonus. Συγκεκριμένα είναι 7 οι τρόποι πληρωμής, αλλά εγώ έχω βάλει στο Products Bonus 2 σε 1, γιατί πρακτικά έχει το ίδιο marketing plan για δύο διαφορετικούς τρόπους που θα τα δούμε παρακάτω. Πάμε να τα δούμε πιο αναλυτικά. Η εταιρεία, για να μπορεί να ξεχωρίζει τους ανθρώπους που βοηθάνε να την διαφημίσουν, έχει φτιάξει κάποιες βαθμίδες όπως το Bronze, το Silver, το Gold κτλ. Έτσι λοιπόν η εταιρεία σου λέει ότι για κάθε άτομο το οποίο φέρνεις εσύ στην εταιρεία, σε ανταμείβει η εταιρεία με το 50% επί της εγγραφής που δίνουν όλα τα άτομα τα οποία ξεκινάνε με την εταιρεία. Αυτό σημαίνει ότι αναλόγως και τη βαθμίδα που είσαι, εσύ μέχρι και 10 επίπεδα βάθους θα κερδίζεις ένα ποσοστό από την εγγραφή, η οποία τη δίνει μία φορά ένα άτομο, δηλαδή γύρω στα 43 ευρώ. Παράδειγμα, σας λέω ότι αν φέρετε παράδειγμα ένα άτομο, από τα 43 ευρώ η εταιρεία σε ανταμείβει με $25, γύρω στα 21-22 ευρώ περίπου, κάπου εκεί. Φανταστείτε λοιπόν, μέχρι και 10 επίπεδα βάθος η εταιρεία σου λέει ότι οπουδήποτε και ανεξάρτητα την ποσότητα, δηλαδή μπορεί κάποιος να συστήσει 5, 10, 105, 1005 άτομα, 200.000 άτομα, δεν έχει καμία σημασία. Εσύ θα κερδίζεις μέχρι και 10 επίπεδα βάθος, παράδειγμα, άμα είσαι διαμάντη, ποσοστά επί των ανθρώπων από τις εγγραφές οι οποίες πληρώνουν μία φορά, το τονίζω, τα νέα μέλη τα οποία ξεκινάνε μαζί μας. Ο δεύτερος τρόπος πληρωμής
Ο πρώτος, να ξέρετε ότι είναι εβδομαδιαίος, έτσι, γι' αυτό λέγεται weeklies. Ο δεύτερος τρόπος πληρωμής είναι ο Matrix Bonus και έρχεται η εταιρεία και σε ανταμείβει με 2,5% ανεξάρτητα αν αυτό το άτομο το έχεις φέρει εσύ ή κάποιο άλλο άτομο μέσα στο δίκτυό σου, μέσα στην ομάδα σου, και πρακτικά και αναλόγως τι βαθμίδα έχεις πιάσει στην εταιρεία, η εταιρεία σου ξεκλειδώνει και τα επόμενα επίπεδα μέχρι και το 15ο επίπεδο και συνολικά σε ανταμείβει περίπου, αν δεν έχεις κάνει κάτι στην εταιρεία και δεν έχεις φέρει κανένα άτομο, γύρω στα $2.047. Από εκεί και πέρα, για κάθε άτομο λοιπόν που φέρνεις και για κάθε τίτλο που καλύπτεις, αυτό το Matrix πληρώνει μέχρι και $16.383 κάθε μήνα. Ο επόμενος τρόπος πληρωμής λέγεται Matching Bonus και έχει έρθει για να ταράξει τα δεδομένα. Πρακτικά η εταιρεία τι σου λέει? Βοηθώντας άλλους ανθρώπους να πετύχουν τους οικονομικούς τους στόχους, εσένα η εταιρεία σε ανταμείβει ανάλογα με τα κέρδη που βγάζουν όλη η ομάδα σου από την πρώτη έως και την πέμπτη γενιά, όχι από τα δικά τους κέρδη, αλλά έρχεται η εταιρεία και στα δίνει σαν μπόνους, σαν ανταμοιβή, επειδή βοήθησες αυτά τα άτομα να πετύχουν τους στόχους τους. Ας πούμε λοιπόν παράδειγμα ότι έχεις καταφέρει να πας στην κατάταξη διαμάντη, η εταιρεία σου προσφέρει συνολικά το 73% στην πρώτη γενιά, το 23% στη δεύτερη, το 13% στην τρίτη, το 8% στην τέταρτη και το 3% στην πέμπτη γενιά. Που σημαίνει αν έχεις βοηθήσει εσύ έναν άνθρωπο που τον έχεις φέρει στην εταιρεία να βγάλει παράδειγμα 1.000 ευρώ και είσαι διαμάντη, θα σε πληρώσει η εταιρεία σαν ανταμοιβή 730 ευρώ. Και πάει ούτω καθεξής μέχρι 5 επίπεδα βάθους, οπότε κάντε το εικόνα, λόγω του μη περιορισμού που έχει η εταιρεία στα πόσα άτομα μπορείς να συστήσεις. Φανταστείτε λοιπόν, βοηθώντας μέχρι και 5 γενιές, πώς μπορεί αυτό ο τρόπος πληρωμής να εκτοξευθεί στα ύψη. Ωραία Χρήστο, εγώ θέλω να μου πεις λίγο και με τα προϊόντα τι γίνεται, γιατί μου αρέσει το κομμάτι των προϊόντων, θέλω να ασχοληθώ να πουλάω προϊόντα κτλ. Πολύ ωραία, η εταιρεία λοιπόν σου λέει ότι για κάθε πελάτη που φέρνεις στην εταιρεία και αγοράζει ένα προϊόν, εγώ σου δίνω το 50% της διαφοράς της χονδρικής με τη λιανική. Δηλαδή αν ένα άτομο κάνει, κάνει 20 ευρώ, ένα μέλος, ένας πελάτης, συνδρομητικός πελάτης, ο οποίος είναι μέσα στην εταιρεία, το παίρνει σε τιμές χονδρικής. Οπότε η εταιρεία σου λέει η διαφορά είναι 5 ευρώ, το 20 με το 10 είναι, το 50% είναι 5 ευρώ, οπότε σου λέει η εταιρεία για κάθε λοιπόν προϊόν εγώ θα σου δίνω το 50%. Δηλαδή φανταστείτε ένας πελάτης μπορεί να κάνει 100 ευρώ λογαριασμό, 200 ευρώ, 50 ευρώ κτλ. Αυτό όμως δεν έχει να κάνει μόνο με σένα, έχει να κάνει και με 10 επίπεδα βάθος, αναλόγως πάλι την κατάταξη που έχει στην εταιρεία, μπορεί να φτάσεις να ματσάρεις τους δικούς τους πελάτες να παίρνεις το 50%, να διπλωματσάρεις και να δεκαπλωματσάρεις ό,τι πελάτης μπαίνει στο δίκτυό σου μέχρι και 10 επίπεδα βάθους. Και αυτό κυρίες και κύριοι αφορά και πωλήσεις λιανικής αλλά και χονδρικής. Αν τώρα λοιπόν εσύ είσαι ένας άνθρωπος που εκτός από τη χονδρική, γιατί αυτός ο τρόπος είναι και στη χονδρική και στη λιανική, θες να ασχοληθείς και με τη λιανική, η εταιρεία σου λέει σου δίνω και το influencer bonus που ανάλογα με τις συνολικές λιανικές πωλήσεις ανά μήνα, παράδειγμα $50.000, εγώ θα σου φτάσω να σου δίνω σαν ανταμοιβή έως και το 100% της διαφοράς της χονδρικής με τη λιανική. Δηλαδή όπως είπαμε πριν, αν ένα προϊόν κάνει 20 ευρώ και ένας συνδρομητικός πελάτης ή ένα μέλος το παίρνει με 10 ευρώ, εγώ θα σε ανταμείβω αφού πουλάς σε λιανική, σε φαρμακεία, σε μαγαζιά κτλ, θα σου δίνω το 100% της διαφοράς, δηλαδή 10 ευρώ ανά προϊόν το οποίο πωλείται έξω στη λιανική αγορά. Τώρα, όπως σας είπα πιο πριν, η εταιρεία για να ξεχωρίζει λίγο τα μέλη τα οποία τη βοηθάνε να τη διαφημίζουν, έχει φτιάξει το Pulse Bonus και σου λέει ότι έχεις πιάσει τη βαθμίδα διαμάντη ή Crown Diamond, πάρα πολύ ωραία. Εγώ σου δίνω το 2% αν είσαι διαμάντη και αν έχεις πιάσει και Crown Diamond επιπλέον 0,5% επί του τζίρου της εταιρείας. Ναι, καλά ακούσατε, επί του τζίρου της εταιρείας. Δηλαδή έρχεται η εταιρεία και σου λέει έχεις γίνει διαμάντη και Crown Diamond, σημαίνει ότι έχεις βοηθήσει πολύ κόσμο να βγάλει χρήματα και έχεις βοηθήσει και την εταιρεία να διαφημιστεί πάρα πολύ και να αυξήσει τους τζίρους. Οπότε σε κάνω πρακτικά εντός εισαγωγικών μέτοχο και σου δίνω αυτά τα 2% επί του τζίρου και το 0,5% επί του τζίρου κάθε μήνα. Κάθε μήνα, δηλαδή σου λέει η εταιρεία, όπως είπαμε στην αρχή, βγάζει 120 εκατομμύρια, 200 εκατομμύρια,
50 εκατομμύρια, σου λέει είσαι διαμάντη, πάρε το 2%. Είσαι Crown Diamond, πάρε και επιπλέον 0,5%. Για να σας δώσω να καταλάβετε, ένα διαμάντι και ένα Crown Diamond μπορεί να βγάζει μηνιαίως μαζί με αυτόν τον τρόπο πληρωμής πάνω από 100-200.000 ευρώ. Πραγματικά αυτό δεν έχει όριο, δεν μπορεί να σταματήσει πουθενά. Ο μόνος περιορισμός είναι ο τρόπος που σκέφτεσαι και το μυαλό. Το είχε πει και ο Ρόιμπερτ Κιγιοσάκη, ένας από τους διασημότερους οικονομολόγους της εποχής, ότι αν θέλεις να είσαι πλούσιος στη ζωή θα πρέπει να σκέφτεσαι μεγάλα. Τι σημαίνει αυτό? Να ανοίγεις τη βεντάλια του μυαλού σου και να βλέπεις και να σκέφτεσαι άλλους τρόπους εναλλακτικού παθητικού εισοδήματος. Να σκέφτεσαι δηλαδή διαφορετικά, γιατί αν δεν σ' αρέσει η ζωή που κάνεις και τα αποτελέσματα που έχεις, σημαίνει ότι ο τρόπος που σκέφτεσαι αντικατοπτρίζει σε κάποιον τρόπο δράσης και αυτό σε κάποια αποτελέσματα. Λοιπόν, οπότε άμα δεν σ' αρέσουν τα αποτελέσματα, πρέπει να αλλάξεις τον τρόπο που σκέφτεσαι. Δεν γίνεται με υπαλληλική νοοτροπία να συνεχίσεις να θέλεις να σκέφτεσαι μεγάλα, να σκέφτεσαι πλούσια κτλ. Εδώ πέρα η εταιρεία είναι πολύ σοβαρή, δεν υπόσχεται λαγούς με πετραχίλια, δεν πουλάει φύκια για μεταξωτές κορδέλες. Καταλαβαίνετε ότι εδώ πέρα έρχεστε, μένετε και αποκτάτε πρόσβαση σε μια δικιά σας επιχειρηματική δραστηριότητα, προωθώντας τη Live Good να διαφημιστεί και να φτάσει στο όραμά της. Έχει πει ότι θα φτάσει πάνω από 70 εκατομμύρια πελάτες και μέλη. Μιλήστε λοιπόν με το άτομο το οποίο σας έστειλε αυτό το βίντεο για περισσότερες πληροφορίες και αναλύσεις, απορίες που τυχόν έχετε από το βίντεο. Κάντε τη δωρεάν προεγγραφή σας μέσω του link που θα σας δώσει αυτό το άτομο το οποίο σας έφερε σε αυτό το βίντεο να δείτε. Μπείτε στην εταιρεία και θα χαρώ πάρα πολύ να γνωριστούμε, να σας δω και από κοντά και να θριαμβεύσουμε και θα τα πάτε περίφημα. Αυτό το project έχει έρθει για να βοηθήσει και παλιούς ανθρώπους που έχουν εμπειρία χρόνια στο δικτυακό marketing, σίγουρα θα καταλάβουν τη διαφορά, αλλά και νέους ανθρώπους που θέλουν να πιστέψουν σε κάτι διαφορετικό, να φτιάξουν μια δικιά τους πηγή παθητικού εισοδήματος, χωρίς ρίσκο και χωρίς πραγματικά κάποιο παραθυράκι, κάποια ψηλά γράμματα, οτιδήποτε. Μόνο λοιπόν με 8,5 ευρώ παίρνεις πρόσβαση σε όλη τη σουίτα και ξεκινάς. Καλή αρχή λοιπόν και θα χαρώ πολύ να τα πούμε και από κοντά. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια.